Είμαι ο Κώστας Κινοχωρίτης από το Ζευγολατείο Κορινθίας. Είμαι ιστορικός συγγραφέας και στις εκλογές της 8 Οκτώβρη κατεβαίνω υποψήφιος δημοτικός σύμβουλος στο πλευρό του Μιχάλη Λιάκου. Κατεβαίνω στο πλευρό του Μιχάλη Λιάκου γιατί είναι ένας άνθρωπος με καθαρή αυτοδιοικητική ματιά. Πιστεύω ότι ως μέλος μιας δυνατής ομάδας που τον περιβάλλει, υπό την καθοδήγησή του, μπορώ να βελτιωθώ, μπορώ να εξελιχθώ, μπορώ να γίνω καλύτερος. Σε όσους με γνωρίζουν, ξέρουν ότι στο λεξιλόγιό μου απουσιάζει η λέξη «δεν μπορώ». Υπάρχει μόνο η λέξη «θέλω». Και για μένα, όπου υπάρχει ένα θέλω, υπάρχει και ένας δρόμος. Ο δρόμος αυτός περνάει από τον πολιτισμό. Όταν λέμε πολιτισμό, μιλάμε για τον πραγματικό πολιτισμό. Την ιστορία μας, τα μνημεία μας, τα έργα των προγόνων μας, τις πράξεις τους. Ο Δήμος Βέλου Βόχας, ο Δήμος μας, ο τόπος μας, η Βόχα, έχει διάσπαρτα 16 κηρυγμένα ιστορικά διατηρητέα μνημεία. 4 κηρυγμένους αρχαιολογικά προστατευμένους χώρους. Σήμερα έχω την τιμή, τη χαρά και βρίσκομαι μπροστά από ένα τέτοιο μνημείο. Εδώ στα Ταρσινά, σε ένα μικρό χωριό, σε ένα μνημείο ιστορικό διατηρηταίο, σε ένα παμπάλαιο ναό, βυζαντινό ναό του 12ου αιώνα. 8 αιώνες ιστορία. Ένας ναός βυζαντινός προς τιμή της μεταμόρφωσης του Σωτήρος, ένα σημαντικότατο εκκλησιαστικό μνημείο της Κορινθίας που δεν έχει αναδειχθεί αυτά τα 13 χρόνια που πέρασαν. Η ανάδειξη όλων αυτών των μνημείων, η προβολή τους και η αξιοποίησή τους μπορεί να λειτουργήσει προς όφελος των τοπικών κοινωνιών μας. Μνημεία όπως αυτό, μνημεία όπως τα υπόλοιπα τα χωριά που είναι αδιάσπαρτα, όπως οι αρχαιολογικοί μας χώροι, μπορούν να προσδώσουν μια υπεραξία στην περιοχή μας. Μπορούν να μας χαρίσουν πίσω τη χαμένη ταυτότητα των χωριών μας. Η ανάπτυξη του θρησκευτικού τουρισμού μπορεί αφενός να ενισχύσει το θρησκευτικό αίσθημα, αφετέρου να αυξήσει την επισκεψιμότητα στην περιοχή μας. Στις 8 Οκτώβρη λοιπόν υπάρχει επιλογή, υπάρχει και άλλος δρόμος. Ψηφίζουμε νέα πρόσωπα, ψηφίζουμε νέες ιδέες, ψηφίζουμε νέες δυνάμεις. Όλοι μαζί να παλέψουμε για μια νέα αναπτυξιακή πορεία στο Δήμο μας με επίκεντρο τον πολίτη και τις ανάγκες του.